έλα τράβα μου μία φωτογραφία να έχει πολύ σεξαπίλ μα στο δικό μου το στυλ. Βλέπω Ριάννα. Θα κάτσεις βρε επιτέλους ακίνητος. Δεν μπορεί να κάτσω. Σίγουρα. Σίγουρα. Τι να θεμάσαι. Λοιπόν, κοίταζες. Κοιτάω, να. Μα και πριν κοίταζες. Τι να κάνω, άμα μου έρθει. Να μη σου έρθει. Να μη σου έρθει ρε παιδάκι μου. Μα μια μισή ώρα με ταλαιπωρίζει αυτή τη φωτογραφία. Τώρα είμαι έτοιμος, έλα. Είμαι έτοιμος. Σίγουρα. Σίγουρα. Άντε με λοιπόν να δούμε. Λοιπόν, κοίταζε. Έλα, κοιτάω, ρε. Ψηλά το κεφάλι. Ναι. Ανοιχτά τα μάτια και χρυσό το σώμα. Εντάξει, μη μιλάς. Έτοιμος. Έτοιμος. Λοιπόν, 3, 2, 1. Όχι. Με πρόλαβες, πες το. Με πρόλαβες. Έλα να δεις. Τι. Έλα να δεις τι μου έκανες. Μα δεν τρέπεσαι λιγάκι. Μα δεν μου χτίσες το φακό, βρε. Πού γάμο. Δεν μου χτίσες το φακό. Μα πήγαινε κάτι σε παρακαλώ πολύ. Τι γίνεται. Να σου πω ρε παιδί. Μα γιατί δεν έρχεσαι μια άλλη μέρα που δεν θα είσαι και κρεωμένος. Καλά είμαι, μωρέ, καλά είμαι. Το βλέπω. Άσε, είναι αλλεργία, είμαι αλλεργικός. Σε τι είσαι αλλεργικός για να ξέρουμε. Στις φωτογραφίσεις από μικρός, δεν έχω καμιά φωτογραφία. Και στο γάμο μου δηλαδή, όλοι φωτογραφίζονται, οι νύφες, οι πεθέροι, όλοι. Εμένα με κόβουνε. Δεν τολμώ έτσι να πω μια βόλτα να πάω στην εξοχή, ρε παιδί μου, στην Ακρόπολη. Όλοι φωτογραφίζονται, εγώ φτερνίζομαι. Και δεν μου λες, τις προάλλες που ήθελες να βγάλεις πάλι για ταυτότητα. Μα πώς σε βγάλαμε αυτή τη φωτογραφία. Άστα, με μεγάλο πόνο, να στα λέω. Αλλά τώρα είμαι έτοιμος, έλα. Σίγουρα σου λέω, έλα. Άντε λοιπόν να δούμε. Μη μιλάς. Ναι, μωρέ. Λοιπόν, 3, 2. Δεν είπα ένα ρε παιδάκι. Μα δεν είπα ένα ακόμα. Ναι, δεν είπες ένα. Λοιπόν, ένα. Όχι, πάλι, όχι. Δεν μου λες. Όχι. Τη θες σίγουρα τη φωτογραφία. Θέλω μωρέ, τι θέλω να μην την ήθελα. Τι θες. Ναι. Και γιατί όλοι παραπονιόμαστε για την γραφειοκρατία. Και τρέχουμε για να μαζέψουμε χαρτιά για ταυτότητες, για βιβλιάρια, για εφορίες, για οίκα. Κάτσε, θες να πεις τώρα ότι εγώ φταίω για τη γραφειοκρατία. Μα δεν βοηθάς. Τι δηλαδή. Δεν βοηθάς ένα παιδάκι μου. Ξέρεις πόσους δημόσιους υπαλλήλους έχουμε εμείς εδώ και πόσους στη Γαλλία. Δηλαδή, τι θέλω να πάω εγώ τώρα στη Γαλλία να φωτογραφηθώ. Δεν λέω αυτό μωρέ έξυπνε. Τι. Δεν λέω αυτό. Τι να κάνω. Αντίσταση. Αντίσταση να κάνεις. Και δεν μου λες και στο κάτω-κάτω, τι νομίζεις βρε ότι είναι η ταυτότητα. Τι νομίζεις, ένα κολόχαρτο είναι. Ναι, δεν έχει τίποτα. Και για να σε δω. Τι, έχω κάτι. Τι είναι. Δεν το εδώ. Τι είναι. Εσύ, ένα τέτοιο όμορφο παιδί, είσαι όμορφο αγόρι, δεν τη χρειάζεται. Εντάξει, ναι. Το ξέρεις. Καλά. Να σου πω, τελευταία φορά, αν δεν την πετύχουμε και τώρα θα φύγω. Πραγματικά θα φύγω. Τελευταία φορά. Έλα. Τελευταία φορά θα φύγω, στο λέω. Τελευταία φορά, Μπορεί να φύγω. Άμα δεν την πετύχουμε και τώρα, τελείωσες. Όχι, θα φύγω. Εντάξει. Ναι. Άντε λοιπόν να δούμε. Έλα, σε παρακαλώ. Τελευταία φορά. Κάτσε να δεις τι σκέφτηκα. Μάλλον εσύ θα σκεφτείς κάτι έτσι που να σου φτιάχνει και να σε χαλαρώνει. Να είναι χαλαρωτικό ρε παιδί μου. Μπορείς να φανταστείς κάτι έτσι που να σου ηρεμεί. Το ψάρεμα. Ωραία, ψαρεύεις. Όχι καθόλου. Και τότε γιατί να σκεφτείς το ψάρεμα, το κατάλαβα. Ψάρεμα λέω, είναι ένα ψάρεμα. Χαλαρωτικό είναι. Βρε, εσένα σου αρέσει. Εμένα τώρα τι να σου πω, εγώ δεν έχω με το ψάρεμα. Καλά. Τώρα... Άσου. Με τίποτα το ψάρεμα. Θα το πάρουμε κάπως διαφορετικά. Θα σκεφτείς κάτι που πραγματικά να σου αρέσει. Και θα το πάμε συγκεντρωμένα έτσι. Για πες μου κάτι που να σου αρέσει πραγματικά. Θυμάσαι που σου έλεγα ότι δεν έχω καμιά φωτογραφία, εκτός από το όταν τραγουδάω. Να σου τραγουδήσω εγώ, να πάτεις πλάκα. Δηλαδή, όταν τραγουδάς εσύ, σε βγάζουν και φωτογραφία. Μπορεί γίνομαι άλλος άνθρωπος γίνομαι, σου λέω. Και γιατί ρε παιδάκι μου να μας έλεγες τόση ώρα αυτό το. Θα είχαμε τελειώσει. Δεν, μου κόψε πες, εντάξει, εγώ φταίω. Τι να κάνω τώρα, Τέλος πάντων. Λοιπόν, θα διαλέξουμε ένα ωραίο τραγουδάκι, μια ωραία μουσικούλα, εντάξει.
και το πάμε έτσι. Ξέρεις τι θέλω να πω. Θέλω να πω ένα πατριωτικό ρεστράκι. Πολύ ωραία. Ξέρεις ποιο. Για να ακούσω. Θέλω να πω τα 40 βαλικά. Ωραία, το λόγιο 40 πατριωτικό, το ξέρεις. Μπράβο. Ξέρω, θα σταματάω για ανάσες μέσα. Το έχω αυτό, άστο πάνω μου αυτό. Πήγαινε εσύ κάνει τη δουλειά σου. Δεν τα κουνιέσαι όμως. Όχι μωρέ σου λέω, το έχω. Εντάξει, λοιπόν, μη μιλάς. Εντάξει. Άντε λοιπόν να πούμε. Νούμερο. Λοιπόν, είσαι έτοιμος? Έτοιμος. Για ξεκινά. 40 Λίγο και πάνω το πηγόνι. Λίγο και χαμηλά. Μα το πηγόνι ρε σου είπα. Λίγο και χαμηλά. Μένα κοίτα. Το ανοίγεις πολύ το σώμα σου. Πιο κλειστό και καλά πάμε. Μπράβο, συγχαρητήρια. Μωρέ τι λέει μετά. Γεια σου, Λαράση, γεια. Ποιο κι εγώ το γύρω, καλούστατα. Μη μου πεις, έτοιμοι. Τέλος. Έλα, Τέλος, Ελάκη μου. Μπράβο, Ελάκη μου. Μπράβο, Θεσσαλάκη. Μπράβο, το πετύχαμε. Μπράβο. Μπράβο ρε, εσύ, τι να σου πω. Λοιπόν, άκουσα να σου πω, μια προφίλ θα βγάλουμε ακόμα και τελειώσαμε. Δεν κατάλαβες καλά.